Στην πίστα είναι ο Μάρσο Κοσόπουλος με την πέρα από την Καρδίτσα. Είναι τις Λέσχες Καρδίτσες. Όλοι αυτοί οι οδηγοί έχουν μεγάλη εμπειρία σε τρόφι, σε πορεία στο βουνό και έρχονται να δοκιμάσουν με τις δυνατότητές τους τις λάσπες που έχουν εμείς εδώ. Το επόμενο αυτοκίνητο είναι ο Κώστας Ομίλιος από τη Λέσχη Λάρισας με παραδοσιακό Λάντα. Ένα αυτοκίνητο που άφησε μύθο στα βουνά και ελπίζω να αφήσει και μύθο στη Λέσχη μας απόψε. Το νούμερο 9, ο Γιάννης ο Κυρίτσης με Τζίμι, τη Λέσχη Καρδίτσας. Οι Λέσχη Καρδίτσας φροντίσαν όλοι να είναι ο ένας μετά τον άλλο και να έχουν και τον εσωτερικό ανταγωνισμό τους. Ένα χειροκρότημα, παιδιά, για αυτούς που κάνουν αυτή την προσπάθεια, που κάνουν αυτά τα δουλειά για να έρθουν σήμερα εδώ για να προλάβουμε εμείς αυτό το θέαμα. Στην εκκίνηση, από το σημείο εκκίνησης, πέρασε ο Γιώργος ο Αρχιμανδρίτης με Τζίμι της Λέσχης Καρδίτσας. Αυτοί όλοι είναι μια παρέα, όπου πάνε όλοι μαζί. Τώρα θα δούμε με τον νούμερο 18 τον Βασίλη τον Τζακμάκη με Τζίμι από τη Λάρισα. Στο κέντρο της πίστας βρίσκεται ο Γιώργος ο Αρχιμανδρίτης από την Καρδίτσα με Τζίμι. Συμβατικά αυτοκίνητα, πολύ ελαφρά τροποποιημένα, ειδικά φτιαγμένα για πορείες σε βουνό. Το νούμερο 17, ο Αλέξης ο Σόκουλος με Τζίμι από τη Λέσχη Λάρισας. Στην πίστα βρίσκεται ήδη ο Βασίλης ο Τζακμάκης με Τζίμι που κατεβαίνει την κατηφόρα, βρίσκεται ακριβώς μπροστά μας από τη Λέσχη Λάρισας με ένα αυτοκίνητο πολύ ελαφρά τροποποιημένο αλλά με πολλές προσδοκίες. Το αυτοκίνητο που είναι στην αφιτερία, το νούμερο 24, είναι ο Θεόδωρος ο Φωτροδήμος με Τζίμι από τη Λάρισα. Ένα χειροκρότημα για τη Σόκολο που τελείωσε αυτή την προσπάθεια με τον Τζίμι. Είμαστε τώρα το Φωτροδήμο, αρκετά έμπορος οδηγός. Φέτος ο Θόδωρος συνήθως φέρνει και την κόρη του μαζί, που είναι και αυτοί έμπειρες.
έμπειρο οδηγός, αλλά φέτος δεν θα την έχουμε μαζί μας. Ο επόμενος που είναι στην πίστα είναι ο Σαπουνάς ο Αλέξης με Τζίμι από τη Λάρισα. Ένα χειροκρότημα για τον Θόδωρο που τη λέει. Στην πίστα αυτή τη στιγμή βρίσκεται ο Αλέκος Σαπουνάς με τον Τζίμι από τη Λάρισα, το κόκκινο Τζίμι, και ετοιμάζεται να μπει στην πίστα και ο Θόδωρος ο Ψαθάς με Νισάν. Το νούμερο 22 είναι ο Θανασίου Παπαχρήστος με Σαμουράι από τη Λέσχη της Ομιλιάς. Mm-hmm.